Έτοιμοι. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ολοκένουργιο vlog. Πέσε το intro. Γεια σας παιδιά, Γιώργος εδώ, ο Ηρακλής είναι πίσω από την κάμερα. Πες και γεια. Ναι. Θέλω να κάνουμε ένα vlog, είμαστε τώρα στο σπίτι του Ηρακλή, ο οποίος πίνει χυμό. Δεν είναι ανάγκη να τα λες όλα. Δεν με νοιάζει, και σε λίγο θα πούμε μια βόλτα έξω και να συζητήσουμε, ας πούμε, και πώς είναι εδώ πέρα. Ηρακλή, σκάστε. Δεν είσαι στο βίντεο. Ό,τι θέλω να κάνω. Εγώ ελέγχω πλέον το βίντεο. Πολλά είσαι. Εσύ κάνεις απλά την παρουσίαση. Πολλά κάνει. Τέλος πάντων. Πάμε έξω. Βόλτα. Και δεν πάμε. Πάμε. Γιώργο, δεν πιστεύω πως γουστάρει μικρούς. Δεν είμαι μικρός, είμαι 16. Αυτή είναι πόσο? Κοπελιά, πόσο είσαι? Δεν βλέπω πολλά ανεκτήματα 32. Α, δεν σε θέλω, σου πολύ μεγάλη για μένα. Άντε γεια. Γιατί να είσαι 32? Oh fuck.
Πού ανέβηκα για βίντεο. Μπελά. Γιατί δεν μου είπες ότι ξεχάσαμε την κάμερα? Δεν το θυμάμαι. Έτσι την κάμερα. Ναι, εσύ πρέπει να τα παρουσιάσεις αυτά. Παρουσιαστά του κόλλου. Τώρα μίλα. Άρα μίλες, εντάξει. Γεια σας παιδιά, πάλι. Φτάνει με αυτή την παρουσίαση, μίλα σαν άνθρωπος. Πάλι. Μίλα Πάλι. σαν άνθρωπος. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Γιώργο, το βίντεο είναι 5 λεπτά. Μόνο που το βίντεο έχουμε δεν θα σταματήσει, απλώς λέω ελπίζω να σας άρεσε. Είμαστε στα μισά του βίντεο. Είμαστε σε ένα υπέροχο πάρκο εδώ πέρα στο Νόες. Δίπλα στο σπίτι του Γιώργου. Μιλάμε τεράστιο το πάρκο κυριολεκτικά. Φανταστείτε τώρα βρισκόμαστε σε ένα πολύ μικρό του κομμάτι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάτσε μισό να σας δείξω και κάποιες σκηνές. Α, αλήθεια, εγώ νομίζω ότι όλα κίτρινα έπρεπε να ήταν, ρε. Νομίζω ότι όλα κόκκινα θα ήταν την πρώτη φορά. Εδώ πέρα με τα μπαγκάκια, πολύ καθαρό, προσεγμένο. Δείξε όλο το πάρκο. Εγώ παίζω με τα φυτά. Για το Δήμο του Νόες παρακαλούμε, παίρνουμε 5.000 ευρώ για την παρουσίαση. Αν και πρόκειται για ελληνικό βίντεο, οπότε παραπάνω. Ρε εσύ, αυτή τη στιγμή κάνουμε παρουσίαση το Δήμο του Νόες και επειδή γίνεται παρουσίαση πρέπει ουσιαστικά να πληρωθούμε γιατί κάνουμε διαφήμιση στο Δήμο του Νόες. Δεν κάνουμε. Δεν κάνουμε όπως καθόμαστε. Ναι, καθόμαστε σε ένα σημείο το οποίο το παρουσιάζουμε ουσιαστικά, βρισκόμαστε εμείς. Δύο πολύ σπουδαίες προσωπικότητες. Γιώργο. Δεν ξέρω για σένα, αλλά εγώ είμαι εγγονός του Brad Pitt. Εσύ θα φας μία πίτα. Γιώργο, την πίτα μου παρακαλώ να έχει μέσα τυρί, τυρόπιτα. Αυτές μ' αρέσουν. Εν τω μεταξύ έλεγε και εσύ εδώ, μαλάκα, όλα πίσω στην κάμερα. Εγώ είμαι ο κάμεραμαν. Το έλεγα τώρα, τι σάρα έχει κάνει. Εγώ είμαι ο καλύτερος κάμεραμαν. Εγώ είμαι ο filmmaker. Εσύ είσαι το αντικείμενο. Εγώ είμαι ο Logan Paul. Δεν έχει, ξέρεις, Γιώργο, δεν έχει, ξέχανα το, μη λες ονόματα. Παιδιά, λυπάμαι να λερώσω το χώρο, κυριολεκτικά. Κυριολεκτικά λέρωσε τον νόμο τους άλλους. Θα το βάλω επειδή θα προστατέψει το χώρο, θα το βάλω μέσα το σκουπιδάκι, στην τσάντα μου. Και δεν έχουμε και τίποτα να πιούμε, ρε Γιώργο. Ναι ρε μάνα, πάμε κάτω σπίτι του πλευρά. Πας εσύ. Πας εσύ, αν πάω εγώ δεν γυρνάω. Άμα πάω εγώ, θα φύγω. Μπορώ να πας εσύ, θα πιούμε νερό και θα παθείς μετά σε σένα. Ας κρατήσουμε λίγο να κάνουμε 5-10 λεπτά έτσι γύρισμα εδώ πέρα. Και μετά πάμε σε... Πλάνα, παιδιά, σας αρέσουν τα πλάνα. Ελπίζω να σας αρέσαν. Πλάνα, γράψτε κάτω στα σχόλια αν σας άρεσαν. Παιδιά, για το Q&A τώρα δεν θα το κάνουμε. Λοιπόν, επειδή βγήκε το βίντεο γρήγορα, το Q&A θέλω να γράψετε στο Facebook μας, να γράψετε τις ερωτήσεις σας κάτω από το βίντεο που θα κάνουμε. Στο Facebook θα αναρτήσουμε το βίντεο και θέλω να γράψετε εκεί πέρα τις ερωτήσεις. Δηλαδή θα έχω ένα post, θα έχει από κάτω το βίντεο και θα έχετε τις ερωτήσεις. Να ξέρετε, ο καθένας μπορεί να αφήσει 2 ερωτήσεις πλέον, γιατί δεν έχουμε πολύ μεγάλο κοινό, οπότε επιτρέπεται να έχετε 2 ερωτήσεις να κάνετε. Όπως ανέφερα και στο προηγούμενο βίντεο, τα σχετικά... Τα σχετικά... Να είσαι μπροστά γιατί έτσι δεν πουλάει. Δεν πουλάει. Δεν πουλάει πολύ. Καλά. Άμα δεν πουλάει πολύ, να δείξω και τη φάτσα μου. Ο Βαγγέλης θα στελαφωνηθεί με τα κάρτα.
να δείξω και τη φάτσα μου την ωραία. Αυτή είναι η φάτσα μου και έτσι. Για να γίνεις YouTuber πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Δεν έχεις ωραία φάτσα. Και αν δεν έχεις ωραία φάτσα, να έχεις, πώς θα πω πριν, να έχεις κάμεραμαν που να σε πληρώνουν, να πληρώνεις πολύ καλά κάποιους κάμεραμαν. Εσύ, Γιώργο, τι κάνεις, πώς είσαι? καλά και στην πετάω και την πιάνεις. Τι άλλα? Κόψε τις χαζομάρες. Μου θα βάλω καμία. Έτοιμος. Γιατί πράγμα? Ξύλο. Έχεις φάει ένα φίλο? Όχι. Σε έχω ξύλο με Φίλοι μου είναι πολύ μεγάλη και δεν είναι με αυτό που φάω. Παιδιά, αυτό ήταν εγώ για μένα, εγώ αυτό μόνο δείχνω. Like. Ούτε like, ούτε subscribe. Δεν τελείωσε το βίντεο. Σκάσε. Subscribe. Όχι. Describe. Dislike, unsubscribe. Unshare. Δηλαδή να μπλοκάρετε αυτούς που κάνουν share. Όχι παιδιά. Like και subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο. Share. Όχι ακόμα. Κάτσε. Share, μην το ελμίσετε, θα σας βρω, θα βάλω CIA. Δεν θα σας κάνουν τίποτα. NSA είναι. Δεν θα σας κάνουν τίποτα, απλώς θα τους βάλω να σας βρουν. Γιώργο, σε παρακολουθώ. Κοντά σε παρακολουθώ βάζω detective. Σε φερνείς. Ελπίζω το βίντεο με τα πλάνα να είναι πάρα πολύ ωραίο. Γενικά το έχω συμμαζέψει, το έχω κάνει έτσι Δεν πουλάς. γλυκούτσικο. Θέλω να μπω από την κάμερα, δεν μπορώ. Και δεν πουλάω. Εσύ είσαι ο παρουσιαστής, εσύ μην να μιλάς. Όχι ο κάμεραμαν. Εσύ τα λες όλα. Μίλα και εσύ βρε εγώ. Μ' αφήνεις να σκεφτώ τι θέλω να πω στους θεατές μου. Μ' αφήνεις. Παιδιά, κάτσε φέρομαι. Παιδιά, μην τον ακούτε. Κάτσε. Παιδιά, μην τον ακούτε. Έτσι πως ήθελα να λες και η ζέγη μου. Γιώργο, σας παρακαλώ κύριε, σεβαστείτε τη δουλειά που κάνω. Πολλά. Λοιπόν. Δεν μου κουλάς ούτε ένσημα. Like, subscribe. Τα είπα πριν, σκάσε. Fuck Ηρακλής. Τα είπα πριν. Βλάχ. Βλαχάρ. Να το κόψω αυτό σίγουρα. Παιδιά, ελπίζω να σας ευχαριστώ. κατεβάσαμε ωραίες εφαρμογές. Ήταν να ανεβεί τώρα το βίντεο, αλλά η χαζομάρα ήταν ότι με το Filmora έλεγε από κάτω είχε μια τεράστιο τίτλο που έλεγε όλη την ώρα Filmora. Και έπρεπε να πληρώσουμε και εμείς επειδή δεν έχουμε κάρτα για να πληρώσουμε, ούτε λεφτά πολλά. Βασικά είμαστε πλούσιοι, αλλά δεν έχουμε κάρτα. Γιώργο, περνάς λάθος μηνύματα. Είμαστε παιδιά του δρόμου. Με κλεμμένο κινητό, όχι εντάξει. Περίμενε, θα σου δείξει τώρα ένα κλεμμένο κινητό. iPhone 7 Plus. Δεν είναι iPhone, είναι S5. Λέρε. Κοίτα εδώ, ακουστικά. Ακουστικά. Δανεικά. 7 Plus. Δανεικά, από τη Δανία. Κλεμμένο. Τέλος πάντων θα έρθουν και καλύτερα βίντεο. Θα ανεβάσουμε άλλα 3-4 πλάνα τώρα εδώ πέρα πως καθόμαστε. Τώρα δεν είμαστε και πολύ στα καλά μας επειδή περπατάμε πόση ώρα. Και διψάμε, γι' αυτό δεν είμαι και καλά και δεν μπορώ να πω πολλά. Ναι, μόλις πιει θα πλάει η γλώσσα στο πάει Ροδάνη. Τέλος πάντων, τα λέμε σε λίγο.